Εδώ βλέπουμε πως 4 μηχανήματα εδώ και περίπου 10 έως 15 μέρες αντλούν ύδατα από τον υδροφόρο ορίζοντα των τεναγών και τα στέλνουν μακριά. Εδώ βλέπουμε πως έχουν βγάλει την τύρφη και αυτή ξεραίνεται και ουσιαστικά πεθαίνει σιγά σιγά. Συνεχίζουν το καταστροφικό τους έργο, μη έχοντας άδειες από τις αρμόδιες υπηρεσίες και την υπηρεσία υδάτων, και μάλιστα υπάρχει ανακοίνωση σήμερα από τον υπεύθυνο της συγκεκριμένης υπηρεσίας. Δυστυχώς ο νόμος ισχύει μόνο για τους ηθαγενείς. Οι υπόλοιποι θα υποστούν τις συνέπειες αυτών που έχουν τη δύναμη στα χέρια τους, τη δύναμη του χρήματος και τη δύναμη της δικαιοσύνης. Όσον αφορά την ισονομία, είναι μόνο στα χαρτιά. Περιμένουμε και μετά τη σημερινή ανακοίνωση, δήλωση μάλλον, του υπεύθυνου της υπηρεσίας υδάτων της περιφέρειας της Καβάλας, να δούμε πώς θα κινηθούν αυτοί που υπηρετούν την νομιμότητα και την ισονομία.